Εμείς πιστεύουμε ότι, και είναι έτσι, τα τέλη γενικότερα πρέπει να έχουν μια ανταπόδοση προς τον πολίτη. Παρότι πέρυσι αυξηθήκαν αρκετά τα δημοτικά τέλη, γενικότερα, η ανταπόδοση προς τον πολίτη δεν ήταν η αντίστοιχη. Αυτό λοιπόν σημαίνει δύο πράγματα. Ή δεν υπήρχε ή δεν είχαν σωστά κοστολογηθεί, ή δεν έγινε μια πιστή διαχείριση των χρημάτων του πολίτη. Αυτό θα το δούμε σε λεπτομέρειες στον απολογισμό, τον οικονομικό απολογισμό, που ενώ εισπράχτηκαν αυτά τα τέλη, σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουν αποδοθεί. Όπως και το πολιτιστικό τέλος, όπως και το τουριστικό τέλος, παρόλο που είναι δυνητικά. Δεν είναι ανταποδοτικό φορευτικά, είναι ανταποδοτικά. Αλλά από τη στιγμή που έχουν μπει, πρέπει να έχουν μια στοιχειώδη ανταπόδοση προς τον πολίτη και γιατί έχουν εισπραχθεί. Όσον αφορά τα τέλη των οικοδομών, στην Άξο εμείς τα είχαμε αφήσει 2%. Λέτε για 6 και 7 αυτή τη στιγμή πάρω αντίπαλο. Και εμείς, λόγω ότι πηγαίναμε στην Άξο, το κόστος ήταν 4%. Άρα λοιπόν έχει μια αύξηση περίπου σε αυτά τα χρόνια από την Άξο στα 5% και στα δικά μας, λόγω ότι μας πέρανε πιο ακριβά εμάς, στα 2 με 3%. Τα έξοδα τα ρυθμίζουμε εμείς. Όταν κάνουμε μια πιστή διαχείριση των οικονομικών, πρώτα απ' όλα βλέπουμε τι έσοδα έχουμε και τα έσοδα είναι αυτά που καθορίζουν τα έξοδα, όχι τα έξοδα καθορίζουν τα έσοδα. Πρώτα βλέπεις τα έσοδά σου, πρώτα βλέπεις τον κύκλο των εργασιών σου και μετά κάνεις τις δαπάνες. Δηλαδή, αν έχεις και χρειάζεσαι υπαλλήλους, τους παίρνεις. Αν χρειάζεσαι προσωπικό για την πολεοδομία, τους παίρνεις. Άρα λοιπόν τα έσοδα καθορίζουν τα έξοδα. Και όχι κάθε φορά να δημιουργούμε δαπάνες για να αυξάνουμε τα δημοτικά τέλη για να κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία ίσως να μην χρειάζονται. Πρώτο. Δεύτερο, εμείς είχαμε πει ότι η πολεοδομία έπρεπε να είναι σε δημοτικό κτίριο. Δημιουργήθηκε μια δαπάνη παραπάνω. Άρα λοιπόν, γι' αυτό το λόγο, εμείς δεν ψηφίζουμε, γιατί σας είπα δεν είναι το λίγο, δεν είναι το 5 που έγινε 6 και το 6 που έγινε 7. Ήταν το 2 και το 4 που έγιναν 6 και 7. Και με δαπάνες τις οποίες σας λέω, τα έσοδα είναι αυτά που καθορίζουν και όχι τα έξοδα. Ένας σωστός διαχειριστής στην οικογένειά του, και μην κοιτάμε ότι τα χρήματα αυτή τη στιγμή είναι του πολίτη και νομίζουμε τα σκορπάμε, δικά μας χρήματα είναι και των πολιτών, πρέπει να βλέπουμε και να κάνουμε μια πιστή διαχείριση των οικονομικών. Γι' αυτό το λόγο εμείς δεν ψηφίζουμε καμία αύξηση δημοτικών τελών και δεν ψηφίζουμε και τα τέλη τα οποία είχαν αυξηθεί πέρυσι. Να διορθώσω μόνο ότι η πολεοδομία, αν θυμάμαι καλά, αν δεν απατώμε, θα ήταν σε δημοτικό κτίριο, αλλά θα ήταν το οδείο, οπότε πάλι ο Δήμος θα επιβαρυνόταν. Ναι, αλλά δεν θα είχαμε αύξηση των τελών